Τι σημαίνει, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, ο πολιτικός διάλογος είναι διάλογος ατάκας και ποιος έχει κάνει το μεγαλύτερο κακό σε αυτή τη χώρα, ή θα έπρεπε να είναι ένας διάλογος ουσίας για το τι θέλει να κάνει το κάθε κόμμα. Και αυτό βεβαίως το χρεώνεται ολόκληρο το πολιτικό φάσμα. Δεν αναφέρομαι ότι είναι μια, από τη μία πλευρά μόνο ή από την άλλη. Χωρίς αμφιβολία, αυτό που έχει λείψει σε πολλές προεκλογικές περιόδους και θα πρέπει αυτή τη φορά τουλάχιστον να το συμμαζέψουμε, είναι ο πολιτικός λόγος. Είναι η ατάκα, είναι το σύνθημα. Δεν μπορείς να κάνεις πολιτική με συνθήματα και με ατάκες. Η αλήθεια είναι ότι καλό είναι κάθε κόμμα να ξεδιπλώνει την πολιτική του άποψη, το πολιτικό του πρόγραμμα. Εδώ θα έλεγα ότι μπορούσε να βοηθήσει και οι εκπομπές. Έτσι, να βάλουμε και αυτό τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν μπορούσαν να είναι και θεματικές. Είναι πάρα πολύ κρίσιμα τα πράγματα. Πραγματικά ο ελληνικός λαός πρέπει να ξέρει. Θα χρησιμοποιήσει για άλλη μια φορά το μόνο μέσο που του έχει απομείνει, που είναι η ψήφος, για να σχεδιάσει το μέλλον του. Θα πρέπει να ξέρει πραγματικά και να ακούει τον πολιτικό λόγο των κομμάτων. Εδώ θα με συγχωρήσετε, αλλά αυτό που λέμε ξεκινάμε και δεν αναφέρομαι στα προηγούμενα, δεν θα συμφωνήσω. Διότι αν δεν κάνεις μια αποτίμηση του τι έχει γίνει λάθος σε αυτή τη χώρα και βλέπεις ένα κράτος που δεν μπορεί να λειτουργήσει, βλέπεις ότι μια κρίση την έχει ισοπεδώσει, βλέπεις ότι ήταν η πρώτη που έγινε το πειραματόζω σε όλα αυτά το νεοφιλελεύθερο υπόδειγμα. Εάν λοιπόν δεν κάνεις μια αποτίμηση τι ακριβώς έχει συμβεί, δεν μπορείς να σχεδιάσεις και το μέλλον της χώρας. Και αυτοκριτική, υποθέτω. Και αυτοκριτική, οπωσδήποτε. Ο καθένας πρέπει να λάβει τις ευθύνες που του αναλογούν. Και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τα χρόνια της διακυβέρνησης. Εδώ μιλάμε για 7 μήνες του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι μόνο γι' αυτό, αλλά για το πλαίσιο και τι θα μπορούσε να κάνει την τάδε χρονική στιγμή η χώρα, όταν δηλαδή υπήρχε πακτολός χρημάτων, έπεφτε, που πήγαν, έχει αποτιμηθεί, έχουν γίνει ιδιωτικές επενδύσεις, έχουν γίνει 5-6 αναπτυξιακοί νόμοι που ο ένας βελτίωνε τον άλλον. Και αποτέλεσμα δεν έχουμε και δεν έχει μετρηθεί ποτέ. Αυτά και σε άλλα επίπεδα. Τώρα μιλήσαμε και για την παιδεία. Ναι, και θέλουμε να πάμε σήμερα και συγκεκριμένα σε αυτό το 23%. Ναι, γιατί θα λέτε να λέμε συγκεκριμένα πράγματα και εδώ πέρα άλλα λέγατε, άλλα λέτε, άλλα ψηφίσατε. Να σας πω. Και στο τέλος δεν ξέρουμε τι θα γίνει με αυτό το 23%. Θα σας πω, πριν πω όμως, θα πω και το πόνο μου, πάντα θέλω να το λέω αυτό. Το ότι υπάρχουν φροντιστήρια και ότι για να μπορέσει ένα παιδί να σπουδάσει πρέπει να πάει στο φροντιστήριο, ότι είναι υποχρεωμένη η ελληνική οικογένεια να υποστεί και αυτό, το ότι εν τέλει δεν έχουμε δημόσια δωρεάν παιδεία επί της ουσίας, είναι το πρώτο μείζον και από εκεί θα ξεκινήσουμε. Σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο, ξέρουμε ότι υπογράψαμε μια συμφωνία μετά από μια σκληρή διαπραγμάτευση, στις οποίες προαπαιτούμενο ήταν και αυτό το 23%. Παρ' όλα αυτά, εμείς λέμε ότι ακόμα και με πράξη νομοθετικού περιεχομένου μπορεί αυτό να αλλάξει, εφόσον η Κομισιόν λέει ότι δεν έχει. Ένα λεπτό, εδώ έχουμε μπερδευτεί. Εσείς λέγατε, η Κομισιόν βγήκε και είπε ότι εμείς δεν σας έχουμε ζητήσει τίποτα. Ήταν στα προαπαιτούμενα. Άρα σας το έχει ζητήσει. Το διέψευσε. Όχι. Το διέψευσε η Κομισιόν. Δεν ξέρω τι ενημέρωση έχετε. Εγώ έχω ενημέρωση ότι δεν το διαψεύδει. Είπε ότι δεν το ζητήσαμε. Το είδαμε στις ειδήσεις. Δηλαδή, δεν βγήκε και το είπε. Σημασία έχει ότι πέρασε στα προαπαιτούμενα. Ψηφίστηκε φυσικά από την πλειοψηφία της Βουλής ως προαπαιτούμενο. Παρ' όλα αυτά, αυτό είναι κάτι που μπορεί να διορθωθεί. Εσείς συμφωνείτε με αυτό το μέτρο? Είναι και στο παράλληλο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Το διαβάσαμε. Και ότι είναι ένα μέτρο το οποίο για σας είναι καλύτερο να υπάρχει αυτό παρά στο κρέας το 23% που είναι για τον πόλη τον κόσμο. Κοιτάξτε να δείτε. Λέμε ότι ειδικά για τα φροντιστήρια που αφορούν και τη μέση ελληνική οικογένεια, μάλλον όλες οι ελληνικές οικογένειες, είναι ένα μεγάλο φορτίο. Θα προσπαθούσαμε να βρούμε αντισταθμιστικά. Παρ' όλα αυτά, εφόσον δεν υπάρχει πρόβλημα από την Κομισιόν, νομίζω ότι μπορούμε να το αλλάξουμε. Πάντως, η κυρία Μπρέτχαρτ, σας λέω ότι έκανε τη δήλωση εχθές από τις Βρυξέλλες, εκπρόσωπος του κυρίου Μοσκοβισή, και είπε ότι εμείς από την Ελλάδα δεν ζητήσαμε ποτέ να συμπεριληφθεί ένα τέτοιο μέτρο. Δεν ασχοληθήκαμε ποτέ με αυτό το θέμα. Είναι απόφαση της Ελληνικής Βουλής. Να το αφήσουμε να το διερευνήσουμε τις επόμενες ώρες, γιατί και πραγματικά υπήρχε στο προαπαιτούμενο και ψηφίστηκε τον Αύγουστο. Που λέει ότι καλύτερα να πληρώνουν οι έχοντες. Ότι αυτό αφορά φυσικά καλά τα ιδιωτικά, τα ιδιωτικά εκπαιδευτήρια. Είναι μια άλλη κατηγορία από τα φροντιστήρια. Εγώ μιλάω για ένα άλλο αλλού, διότι δεν έχουμε καταλάβει τι βεβαίως υπάρχει σε μερικά πράγματα. Σας, ποια δεν είναι. Αυτά που επιβάλλονται, που δεν έχουν οριμάσει, που δεν είναι στοιχείο του προγράμματος του κόμματος που κυβερνάει. Δεν ήταν στοιχείο του προγράμματος και επιβάλλονται, προφανώς προκαλούν αλλαλούμ.
Είναι αυτονόητο. Και άρα μάλιστα, επιβληθεί αυτό το 20% και εσείς θέλετε να το αλλάξετε. Αυτό... Αλλά έχει σημασία αυτό βγαίνει. Να το προσεγγίζεις, να το παλεύεις, να μπορείς να το διορθώσεις μάλιστα. Σε κάποια πράγματα όπως, όπως με τους αγρότες, είτε βρεις αντισταθμιστικά, είτε όπου υπάρχουν περιθώρια κάνεις επαναδιαπραγμάτευση και το παίρνεις πίσω. Υπάρχουν τέτοια στιγμή, γι' αυτό λέμε ότι η συμφωνία δεν είναι καλή. Στα σημεία δηλαδή αυτά που έχει επιβληθεί βία και μάλιστα πολλές φορές οι θεσμοί ή οποιοδήποτε ασχολείται με το ελληνικό πρόβλημα και βλέπει έτσι μια ανομία ή ένα δεδαλώδες σύστημα, επιβάλλει πράγματα χωρίς να, να παραγνωρίζει την ελληνική πραγματικότητα. Δεν έχω το φροντιστήριο δεν μπορούν να το φανταστούν. Ναι, ότι θα υπάρχει ελληνική οικογένεια που πρέπει να πληρώσει. Λίγο, κύριε Πέρκα. Εγώ που στέλνω, ξέρω εγώ το παιδί μου, εγώ το στέλνω σε δημόσιο, αλλά δεν έχει σημασία. Θέλω να το στέλνω σε ένα ιδιωτικό σχολείο. Τι θα κάνω, θα πληρώσω ή δεν θα πληρώσω. Πρέπει να το ξέρω. Τις επόμενες μέρες θα έχουμε την. Θα έχει ξεκαθαρίσει λοιπόν, αυτό. Εγώ λέω να κάνουμε αυτό το θεματικό που είπε προηγουμένως. Να πιάνουμε ένα-ένα θέμα για να μην κάνουμε παράλληλους μονολόγους, να υπάρχει ένα διάλογος και να πάμε, λοιπόν, να πάμε λοιπόν στον κύριο Κυβουλέκα και να πάμε κατευθείαν, κύριε Κυβουλέκα, στο πρόβλημα αυτό. Να πάμε, αλλά επιτρέψτε μου να πω καλημέρα καταρχήν έτσι σε όλους. Καλημέρα, καλώς ορίσατε. Επιτρέψτε μου να πω, εγώ δεν έχω καταλάβει. Δηλαδή σήμερα διάβαζα το πρωί από χθεσινό το γραμμάτι.